Καλησπέρα. Σήμερα θέλω να μοιραστώ μαζί σας μια ιστορία που μου συνέβη πριν λίγο στο γραφείο και κατά κάποιο τρόπο η κοπέλα η οποία πρωταγωνιστεί μου ζήτησε να το κάνω story. Λοιπόν, έρχεται λοιπόν η συγκεκριμένη, ανοίγει την πόρτα, μου λέει Αλεξάνδρα, μου λέει, νιώθω ότι έχω υποστεί διατροφική κόπωση. Αυτός είναι ένας όρος που επινόησε η ίδια και γι' αυτό το λόγο θέλω να μου βάλεις αυτά τα φαγητά. Και μου δίνει μια λίστα που είχε μέσα ταβέρνα, γύρο, πίτσα, γλυκό φαντάζομαι, δεν θυμάμαι καν. Θέλω λοιπόν να δούμε τι σημαίνει αυτό, τι σημαίνει κουράστηκα να κάνω διατροφή. Τι σημαίνει κάνω διατροφή. Κάνω διατροφή σημαίνει τρώω σωστά. Δεν είναι απαραίτητο ότι να κάνει κάποιος διατροφή έχει στόχο να μεταβάλει το βάρος του. Στόχο έχει να φάει σωστά, να δώσει στον οργανισμό του όλα τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά που χρειάζεται, ώστε να είναι όσο γίνεται πιο υγιής. Αυτό σημαίνει κάνω διατροφή. Όταν θέλω να μεταβάλω και κιλά, προφανώς προσδιορίζω με τέτοιο τρόπο τις ποσότητές μου, ώστε να μου δώσουν και αυτό το στόχο. Σε μια υγιεινή διατροφή, φυσικά, έχουν θέση και το junk food. Έχει θέση και το junk food. Έχει θέση και αυτό που λέμε λίγο πιο ανθυγιεινή τροφή. Απλά δεν έχει θέση σε καθημερινή βάση. Άρα λοιπόν θα φάμε και το γύρο μας, θα φάμε και την πίτσα μας, θα φάμε και το γλυκό μας. Εννοείται. Απλά δεν θα το έχουμε σε μόνιμη βάση. Θα το έχουμε τακτοποιημένα μία φορά την εβδομάδα. Ότι κάθε Παρασκευή, για παράδειγμα, εγώ θα βγαίνω με τους φίλους μου και θα πηγαίνω στην ταβέρνα. Εκεί θα είμαι λίγο πιο χαλαρός, αλλά από Δευτέρα μέχρι Παρασκευή θα είμαι πιο τακτοποιημένος σε ένα πιο ισορροπημένο διαιτολόγιο. Αυτό δεν θα μου δώσει ούτε αυτή η παράκαμψη από το υγιεινό διαιτολόγιο, δεν θα μου δώσει ούτε επιπλέον κιλά, αν αυτός είναι ο στόχος μου να μεταβάλω βάρος, αλλά ούτε θα με καταστήσει και μη υγιή. Αν όμως αυτή τη διατροφική συμπεριφορά, το να παραγγέλνω απ' έξω κάθε μέρα, το να παίρνω ετοιματζίδικο φαγητό, αποτελεί μόνιμη βάση, σίγουρα δεν είναι και ό,τι καλύτερο για κανένα από τις δύο παραμέτρους, ούτε για υγεία, ούτε για σωματικό βάρος, αν πούμε ότι αυτά τα δύο είναι ανεξάρτητα μεταξύ τους. Επομένως, λυπάμαι που θα στο πω, φίλοι μου, αλλά δεν εφίσταται ο όρος διατροφική κόπωση. Όταν μου λες ότι κουράστηκα να κάνω διατροφή, είναι σαν να λες ότι βαρέθηκα. Είναι κάτι ανάλογο, σαν να πεις ότι βαρέθηκα να βάζω πλυντήριο κάθε εβδομάδα και να απλώνω και να σιδερώνω. Και από εδώ και πέρα θα φοράω την ίδια μπλούζα, ανεξάρτητα αν είναι καθαρή ή βρώμικη, και θα βάζω πλυντήριο όποτε νιώθω ότι είμαι σε τέτοια διάθεση. Κάνω σωστή διατροφή σημαίνει φροντίζω τον εαυτό μου, είναι στα πλαίσια της αυτοφροντίδας. Οπότε την επόμενη φορά που θα πεις δεν είμαι σε φάση να κάνω διατροφή, δεν θέλω να κάνω διατροφή, είναι σαν να πεις ότι βαρέθηκα να φροντίζω τον εαυτό μου και θα κάνω ό,τι να είναι. Καλή συνέχεια.